Δεν ξέρω αν θα ξεκινήσει το μάτς στην ώρα του, γιατί είναι ένα μεγάλο σύννεφο καπνού, σκεπάζει το LFC Arena, προερχόμενο από την εξέδρα των φανατικών οπαδών της Λάρισσας. Πάμε στον Κωστή Μπότσαρη. Τώρα ο κύριος Μάνταλος, ο διαιτητής αναμέτρησης, λέει στους ποδοσφαιριστές να πάνε στα αποδυτήρια και αποχωρούν οι δύο ομάδες προφανώς πρόσκαιρα μέχρι να καθαρίσει η ατμόσφαιρα, γιατί πλέον δεν υπάρχει ορατότητα στον αγωνιστικό χώρο. Οι δύο ομάδες επέστρεψαν στον αγωνιστικό χώρο αφού έχει σχεδόν καθαρίσει η ατμόσφαιρα, όχι πλήρως, αλλά είναι πια σε κατάσταση να διεξαχθεί, να αρχίσει το μάτς. Τσίμιροτ, Κουλούρης. Προσπάθησε ο Μιστακίδης, έκλεψε ο Μιστακίδης και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. Δεύτερο διαδοχικό μάτς, στο οποίο ο Γιάννης Μιστακίδης σκοράρει. Λέγαμε ότι το έκανε στο Αγρίνιο για να δώσει τη νίκη στον ΠΑΟΚ. Τώρα βάζει μπροστά στο σκορ την ομάδα του Ήβιτς στο 1ο λεπτό. Νασλίδης γύρισε, σούτ από τον Γκαγέγκο, ευκαιρία για την ΑΕΛ. Έχει σταματήσει η εξέλιξη της φάσης, γιατί ο Νασλίδης υποδεικνύεται offside. Τσίμιροτ, Λέοβατς. Γεμίζει ο Τσίμιροτ, κεφαλιά του Κουλούρη, out. Κάνιας. Ζητά από τον Ρέντζα να έχει την επιτήρηση του Λέοβατς, που παίρνει μέτρα. Καθώς κατεβαίνει ο Γκαγέγκο. Τσίμιροτ, out. Ο Λέοβατς στο Μπίσεσβαρ, φεύγει ο Κροάτης. Ο Μπίσεσβαρ παίζει 1-2, τελειώνει τη φάση, καταπληκτική συνεργασία του Μπίσεσβαρ με τον Μιστακίδη, αλλά δεν βρίσκει εστία. Ο ΠΑΟΚ με την υπομονετική κυκλοφορία της μπάλας και τις σωστές μεταβιβάσεις βάζει τους παίκτες της ΑΕΛ διαρκώς σε κίνηση. Μπίσεσβαρ, Τσίμιροτ, με φάλτσο δοκάρι. Πολύ ωραία προσπάθεια από τον Γκόικο Τσίμιροτ. Ο Μάτος εκτελεί στην αγκαλιά του Ξενοδόχοφ. Ο Νασλίδης στον Βαρέλα, που πήγε κάθετα στη μεταβίβαση. Φωνάζουν για φάουλ στο τάκλιν του Μαλεζά επί του Νασλίδη. Παίζει γρήγορα ο Νασλίδης για τον Αβραάμ. Offside, ψηλά η σημαία του βοηθού. Κάνει σέντρα ο Νασλίδης στην κεφαλιά. Δεν βρίσκει εστία, αλλά η ΑΕΛ στο δεύτερο ημίχρονο είναι πιο ζωηρή, είναι πιο επιθετική, είναι πιο τολμηρή. Με φάλτσο στο δεύτερο δοκάρι, ο Μάτος βάζει ακόμη ένα γκολ στη σεζόν. 2-0 ο ΠΑΟΚ στο 61. Εκεί που η ΑΕΛ έψαχνε και έδειχνε ότι πάει να ισορροπήσει το παιχνίδι, εκεί που η ΑΕΛ κρατούσε μακριά από την περιοχή της τις απειλές, μια στημένη μπάλα δίνει στον ΠΑΟΚ το δεύτερο τέρμα του. Σέντρα του Ρέντζα. Κεφαλιά από τον Αβραάμ.